Είναι όλοι όρθιοι στο Νίκ Άλις Χολ, στο Αλεξάνδριο Μέλαθρο. Το χειροκρότημα του κόσμου του Άρη συντροφεύει το ταξίδι, το αιώνιο ταξίδι της ψυχής του Γιάννη Ιωαννίδη. Σε ένα γήπεδο που έλαχε αυτή η μέρα στην επιστροφή του Άρη σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις να αφήνει το συνειρμό να τρέχει σε εκείνες τις Πέμπτες, σε εκείνα τα μεγάλα ευρωπαϊκά ραντεβού. Το αντίο του κόσμου του Άρη στο Γιάννη Ιωαννίδη. Πριν από το τζάμπολ ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του Γιάννη Ιωαννίδη. Ξαφνικά σαν άδειασε το κατάμεστο Αλεξάνδριο για ένα λεπτό και σαν να ήταν ταυτόχρονα όλοι παρόντες με αυτή την σιωπή που φανέρωσε τόσα πολλά πράγματα. Μια δυνατή σιωπή, μια εκοφαντική σιωπή μέσα από το οξύμορο του πράγματος, ο σεβασμός του κόσμου του Άρη στο Γιάννη Ιωαννίδη στη μνήμη του. Πρώτο καλάθι. Γκάλινατ. Μακρινό ριμπάουτ από τον Γκάλινατ που νιώθει ζεστός. Πάρα πολύ ωραία ο Μποχωρίδης. Αν μη τι άλλο, ο Άρης έχει ρυθμό. Έφυγε ο Γκάλινατ, δικό του το καλάθι. Δικό του και αυτό το καλάθι. 18 πόντι για τον Άρη, 10 από τον Γκάλινατ. Η Κάτσιν κλείστηκε. Ο Σλότερ, η εμπειρία του, η ευστοχία του. Ο Χάμελ. Είναι η σειρά του Χάρελ. Ο Γκάλινατ επέστρεψε για την τελευταία επίθεση. Αλλά η μπάλα έφυγε από τα χέρια του. Ο Χάρελ είναι αυτός, θα πάρει το σουτ και δικαιώνεται. Ζήτησε και φάουλ, φάουλ δεν πήρε. Το τρίποντο θα στείλει τον Άρη στους 28 στο τέλος της πρώτης περίοδου. Τώρα ο Χωρίδης. Ωραία η αλλαγή κατεύθυνσης. Λάγιτς από τη γωνία. Τώρα καλάθι και φάουλ από τον Λάντεσμπεργκ. Και ο Λάμερς πετυχαίνει το πρώτο καλάθι για την ισπανική ομάδα. Το Λιόπουλος, ο Χάρελο Μποχωρίδης, ο Σανόγκο και ο Γκαλινάτ είναι οι πέντε του Καστρίτη στο παρκέ. Λιόπουλος με τον Χάρελ πάνω στην άμυνα του Σούρνα. Το Λιόπουλος πρώτο δικό του καλάθι. Αλλαγή στα μαρκαρίσματα για τον Άρη. Τρουσίλο βρήκε ανοιχτό διάδρομο και μετά είχε εύκολο έργο. Γκάλινατ σκοράρει. Η υπομονή του Άρη στην επίθεση τώρα που τελειώνει ο χρόνος εξαιρετικά. Κατσίφελης. Το Λιόπλος, ναι. Ταλιόπουλος, ταυροτές και σου τριό πόντων πάνω στην άμυνα του Σλότερ. Είναι εδώ ο Τολιόπουλος. Γυρίζει στην κερκίδα και αυτό λέει στον κόσμο. Και στην εκπνοή της τρίτης περιόδου το καλάθι από τον Αλμπισί. Τώρα Σλότερ έξω από τη γραμμή των τριών πόντων είναι εύστοχος. Ο Αλμπισί με τον Κατσίβελη. Αλλαγή στα μαρκαρίσματα μένει ψηλά ο Σλαφτσάκης, ο Σλότερ. Και από τη γωνία σου τριών πόντων από τον Πελό. Σάλβο. Ο Σλότερ είναι ο καλύτερος της Γκραν Κανάρια. Όχι απλά γιατί με αυτό το τρίποντο έχει ξεπεράσει τον Μπρουσίνο, αλλά γιατί είναι μια σταθερή αναφορά στη
στην επίθεση της ισπανικής ομάδας και είναι αυτός που πηγαίνει και τη διαφορά στο συν 16 για την ομάδα του Λάκοβιτς. Ο Γκάλινατ, πρώτο καλάθι στην τέταρτη περίοδο. Και η κατοχή τώρα για την ισπανική ομάδα που έχει 14 στα 29 τρίποτα. Μετράει το καλάθι, η διαφορά τώρα πηγαίνει πάνω από τους 20, είναι στους 21 πόντους. Τρίποντο από τον Χάρελ. Ο Καρ τον κυνηγάει ο Μπάσας. Προσπάθεια rebound από τον Ντεσόουζα. Τέλος το παιχνίδι. Η Γκραν Κανάρια παίρνει την νίκη με 82-66. Η πρεμιέρα του Άρη και της Γκραν Κανάρια στο EuroCup. Νίκη για την ισπανική ομάδα και κάτοχο του τροπέου στο Νίκ Γκάλις Χολ.